Κοιτάξτε, οι ψυχολόγοι λένε ότι ας υποθέσουμε ότι εδώ είναι το υποσυνείδητο και εδώ είναι το συνειδητό. Βρίσκεις έναν πελάτη υποψήφιο, ο οποίος είναι χαμηλά ακόμα, αλλά για να αποφασίσει αυτός πρέπει να πάει εκεί πάνω. Άλλον πελάτη τον βρίσκεις εδώ, τον συναντάς, άλλο τον βρίσκεις εδώ, τον συναντάς, άλλο τον εδώ. Πότε θα αγοράσει αυτός? Όταν αυτό πάει εκεί πάνω. Αν φτάσει εκεί πάνω αυτό, πάει, αγόρασε. Η δουλειά λοιπόν του ανθρώπου που σας λέω ότι θα αυξήσει το ποσοστό επιτυχίας, πρέπει να τα λέει και με εντυπωσιακό τρόπο. Και γιατί δεν θα πει με εντυπωσιακό τρόπο? Αν πιστεύει ότι ο άλλος θα χάσει αν δεν πάρει αυτό το προϊόν, δεν πάρει την εταιρεία, το πιστεύει μέσα του, το πιστεύει. Θα χάσει. Αν έχει πραγματικά γνήσιο πάθος, αν πει πραγματικά τα ωφελήματα, τότε πράγματι θα τον παρακινήσει. Πάντως, ο πολιτής δεν είναι να περιγράφει πώς κάνει πωλήσεις. Ο πολιτής παρακινεί, δεν περιγράφει. Παρακινεί. Πρέπει να τον πάρει από χαμηλά και τον ανεβάσει πάνω. Εδώ τώρα μιλάμε για διαπραγματεύσεις. Τώρα λίγο να τα αλλάξουμε. Πουλάνε 10 καταστήματα στην Αθήνα. Το θέμα είναι ποιο κατάστημα θα με κερδίσει. Ποιος πολιτής ποιανού καταστήματος. Αυτό, το θέμα μας είναι διαπραγματεύσεις. Δεν είναι στρατηγική, δεν είναι πανδέμ, δεν είναι τέτοια πράγματα. Είναι συγκεκριμένο το θέμα μας. Δύναμη επιρροή στις διαπραγματεύσεις τώρα. Υπάρχουν μερικά πράγματα που είναι δύναμη στις διαπραγματεύσεις. Δύναμη. Αυτή η ψυχοσυναισθηματική σχέση που λέει εδώ πέρα είναι δύναμη επιρροής. Αν καταφέρεις με τον άνθρωπο με τον οποίο μιλάς, και ο οποίος είναι ο μάνα, και δημιουργείς σχέση ψυχοσυναισθηματική, είναι δικό σου. Είναι δύναμη επιρροής αυτό. Πρέπει να αποφασίσεις μόνος σου, να ξενυχτήσεις τα βράδια, να πεις εγώ μπορώ να το κάνω αυτό, μπορώ να αλλάξω, μπορώ να κάνω τα πράγματα, μπορώ να κάνω στα γερμάνα τον φτιάχνω, μπορώ να τα χρησιμοποιώ. Δηλαδή οι πωλήσεις δεν είναι 2 και 2 κάνουν 4, είναι η προσωπικότητα του ανθρώπου. Είναι σπουδαία δουλειά ο άνθρωπος που διαπραγματεύεται. Εγώ έχω ακούσει μια φορά για έναν υποψήφιο πρωθυπουργό που λέει ικανός διαπραγματευτής, το διαφημίζανε. Δηλαδή το να είσαι διαπραγματευτής ικανός σήμερα είναι μεγάλη υπόθεση.